Το μικρού μεγέθους χρυσό μικηναϊκό δαχτυλίδι προέρχεται από τη Θήβα και ανήκει στο λεγόμενο θησαυρό της Θήβας, ένα σύνολο χρυσών κοσμημάτων και σφραγιδολίθων, το οποίο προφανέστατα συνόδευε στην άλλη ζωή κάποιο επιφανές μέλος της τοπικής αριστοκρατίας. Χρονολογείται στα τέλη του 15ου ή στις αρχές του 14ου αιώνα π.Χ., εάν δεν αποτελεί παλαιότερο κυμήλιο, διότι αντικείμενα αυτής της κατηγορίας γνωρίζουμε ότι μεταβιβάζονταν από γενιά σε γενιά. Έργο μινωικής, οπωσδήποτε παράδοσης, αν όχι και κατασκευής, ανήκει στην κατηγορία των σφραγιστικών δαχτυλιδιών, τα οποία χρησιμοποιούνταν ως σφραγίδες. Λόγω του μικρού του μεγέθους, μάλιστα, είναι εύλογο να υποθέσουμε ότι δεν θα φοριόταν σε κάποιο δάχτυλο, αλλά περασμένο σε νήμα, κορδόνι ή αλυσίδα, στο λαιμό ή στον καρπό του χεριού. Καθώς τα σφραγιστικά δαχτυλίδια βρίσκονται κατά κύριο λόγο σε ταφές και διακοσμούνται με σκηνές που σχετίζονται με τις θρησκευτικές δοξασίες της εποχής, θεωρούμε ότι ανήκαν σε ανώτερα μέλη της θρησκευτικής ή και της κοινωνικής ιεραρχίας. Στη σφενδόνη του δαχτυλιδιού, στο αριστερό τμήμα, εικονίζεται γυναικεία μορφή, μάλλον θεϊκή, η οποία φορά στολιδωτή φούστα, δηλαδή φούστα με βολάν. Κάθεται πάνω σε ένα βαθμιδωτό βωμό, τον οποίο επιστέφουν διπλά κέρατα, στο κέντρο των οποίων υψώνεται ένα κλαδί. Τα διπλά κέρατα, τα οποία στην αιγαιακή εικονογραφία της δεύτερης χιλιετίας π.Χ. ανάμεσα σε άλλα εμφανίζονται και πάνω σε ανακτορικά κτίρια, ιερά ή βωμούς, θεωρούνται σχηματική απεικόνηση των κεράτων του Ταύρου, του ιερότερου ζώου της μινωικής θρησκείας, το οποίο έλκει τη συμβολική του φόρτιση από το αγροτικό υπόβαθρο της μινωικής λατρείας. Σχετίζεται δηλαδή με τη γονιμότητα και την αναγέννηση της φύσης. Αυτό το συμβολισμό, στην περίπτωση του δαχτυλιδιού, επιτείνει η παρουσία του κλαδιού στο κέντρο των διπλών κεράτων. Τη γυναικεία μορφή πλησιάζει στα δεξιά ένας νεαρός άνδρας που φορά το τυπικό μινωικό ζώμα, μπότες και ένα εγχειρίδιο περασμένο στη μέση. Μόνο με μεγέθυνση των λεπτομεριών μπορεί να φανεί η λαβή του εγχειριδίου μπροστά από το δεξιό του μυρό και η απόλυξή του πίσω από τους γλουτούς του. Ο νεαρός άνδρας υψώνει το δεξί του χέρι στο πρόσωπο σε μια χειρονομία σεβασμού ή χαιρετισμού. Και στις δύο μορφές τα μακριά μαλλιά δηλώνουν πολλαπλές στιγμές. Στο πάνω τμήμα της σκηνής μια συνεχόμενη κυματοειδής γραμμή δηλώνει τον ουράνιο θόλο, στο κέντρο του οποίου εικονίζεται αστρικό σώμα, μάλλον ο ήλιος. Σκηνές αυτής της κατηγορίας αποδίδουν τον ιερό γάμο, το γάμο δηλαδή ανάμεσα στη Μεγάλη Μητέρα Θεά της Φύσης και τον νεαρό Θεό ή μέλη του ιερατείου που υποδίονται το θεϊκό ζεύγος. Ο ιερός γάμος ήταν μια τελετή που αποσκοπούσε στην ενίσχυση της γονιμότητας της φύσης και θα λάμβανε χώρα σε συγκεκριμένες περιόδους του έτους. Ίσως μάλιστα εδώ η παρουσία του ήλιου να υποδηλώνει ησημερία ή ηλιοστάσιο. Παρόλα αυτά, η προνομιακή θέση της ανδρικής μορφής δίπλα στη γυναικεία θεϊκή μορφή, καθώς και τα ηγεμονικά της χαρακτηριστικά, το εγχειρίδιο που είναι περασμένο στη μέση, τα μακριά μαλλιά, ενδεχομένως να δηλώνουν ότι εδώ λαμβάνει χώρα μια τελετή στη διάρκεια της οποίας νομιμοποιείται η εξουσία της ανδρικής μορφής με την ανάληψή της κατευθείαν από τη θεϊκή σφαίρα.